Έλα Θανάση, εγώ είμαι έτοιμος. Ξεκινάω για τον επιτάφιο. Ναι, θα είναι και τα παιδιά κάτω. Βέβαια, η διαφορά είναι ότι εγώ δεν θα έχω κινητό υπόψη μαζί μου. Λέω πως με ψάχνεις, γι' αυτό στο λέω. Όχι, θα συναντηθούμε όλοι στο προαύλιο. Άκου να δεις, σκεφτήκαμε μετά να πάμε και σε κανένα ταβερνάκι μετά τον επιτάφιο, σε τι μάμα είχες. Α, ωραία ρε. Εντάξει, έγινε. Οπότε τα λέμε εκεί πέρα. Έγινε. Έλα, γεια. Αγόρι μου, τι σου συνέβη? Ναι, ΕΚΑΒ, ελάτε σας παρακαλώ γρήγορα. Βρήκα ένα πολύ άσχημα χτυπημένο. Στην περιοχή του Φιλοπάπου είναι. Ναι, θα σας πω που ακριβώς. Αγόρι μου, κάνε κουράγιο. Έρχεται το ασθενοφόρο, δεν μπορώ να μπλέξω. Γι' αυτό πρέπει να φύγω. Σπυρό, αυτός είναι σοβαρά. Φίλε μου, ξέρεις που είναι το κομμένο μέλος? Εσύ, αυτός έχει και κομμένη γλώσσα. Κατέβα στο φορείο γρήγορα. Φίλε μου, ηρέμησε. Σε λίγο θα είμαστε στο νοσοκομείο. Γιάννη, ξεκινάμε. Αλλά πάρε οπωσδήποτε την αστυνομία να έρθει στο νοσοκομείο.
Καλημέρα, φίλε μου. Κάνα αυτό για σένα. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Θα σου φέραν και κάτι να φας, αλλά βιάζομαι να πάω στη δουλειά. Θα κοιτάξω όμως το Σάββατο, ίσως και την Κυριακή. Λοιπόν, καλή σου μέρα. Να προσέχεις. Σε ευχαριστώ πολύ. Να σε έχει ο Θεός καλά. Κύριε Χατζημίλου, καλημέρα. Είμαι ο Αντώνης, ο ασφαλιστής. Κάλεσα να επιβεβαιώσουμε το σημερινό μας ραντεβού. Ναι, φυσικά και θα υπάρχει κάλυψη σεισμού στο συμβόλαιο. Εντάξει, κύριε Χατζημίλου, σήμερα στις 4 θα είμαι στο εργοστάσιο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Τι έγινε? Λοιπόν, όλα καλά. Θα το ασφαλίσω το εργοστάσιο, 47 φορτηγά, επιπλέον θέλει και όλο το προσωπικό. Μιλάμε για 300 άτομα τουλάχιστον. Μπράβο, ρε θηριό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιάννη. Αντώνη, είσαι καλύτερο ασφαλιστή που περάσει ποτέ το γραφείο μου. Θα κοιτάξω να σου φτιάξω την προμήθεια όσο καλύτερα μπορώ. Θα πάει πολύ καλά. Συγχαρητήρια για πάλι. Καλησπέρα κύριε Αντώνη. Καλησπέρα, Δημήτρη. Φτιάχνω το καφεδάκι σας. Όχι, όχι. Βάλε μου ένα ουίσκι. Να, από αυτό εκεί πάνω. Ουίσκι. Δεν είναι λίγο νωρίς ακόμα. Ξέρω, είναι απόγευμα, αλλά θέλω να χαλαρώσω λίγο. Και αφού τα χάπια δεν έχουν καταφέρει να διώξουν το πονοκέφαλο, ίσως το κάνετε ουίσκι. Κάντο διπλό. Σωστός ο κύριε Αντώνη. Στην υγεία σας κύριε Αντώνη. Ευχαριστώ. Καλησπέρα κύριε Γιάννη. Όλα εντάξει με τα συμβόλαια, την κλείσαμε τη συμφωνία. Σας έχω στείλει και ένα mail. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ κύριε Αντώνη. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ.
Καλησπέρα, γιατρέ. Ναι, πείτε μου. Α, θα είναι αύριο οι εξετάσεις μου έτοιμες. Ωραία. Μπορώ να περάσω μεθαύριο το πρωί, πριν τη δουλειά? Ωραία, ωραία. Εντάξει, γιατρέ. Τα λέμε την Τετάρτη το πρωί. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Καλημέρα. Είμαι απ' έξω, έρχεσαι? Καλημέρα, κυρία Μαρία. Καλημέρα. Στοπ. Όλα καλά, κυρία Μαρία. Πάω να φέρω τη μαμά. Να το και το κορίτσι μας. Θα σας αφήσω να τα πείτε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα, Μανούλα μου. Πώς είσαι σήμερα? Άμα δεις το Θωμά, να του πεις να έρθει στο σπίτι γρήγορα. Του έχω φτιάξει ψαρόσουπα που του αρέσει και θα κρυώσει. Μαμά μου, ο μπαμπάς έχει φύγει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν το έχουμε πει αυτό. Πες του ότι θα κρυώσει ψαρόσουπα. Το καταλαβαίνεις? Είναι τόσο δύσκολο αυτό που σας ζητάω. Ηρέμησε, ηρέμησε. Ηρέμησε, μαμά. Μάλλον δεν είναι η μέρα της σήμερα. Μην την ταλαιπωρώ άλλο. Θα περάσω κι αύριο. Πες του να έρθει γρήγορα. Πες του να έρθει γρήγορα. Πες του να έρθει γρήγορα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Να πάτε στο καλό.
υπάρχει κάποια μπρίζα σε κάποιο τραπέζι να φορτίσω το λάπτοπ μου? Α, δυστυχώς δεν έχω σε κάποιο τραπέζι. Έχω όμως εδώ στο μπαρ. Έλα, κάτσε εδώ, γιατί έχει μπρίζα ακριβώς από εδώ πίσω. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, μπορείτε να μου φτιάξετε έναν ελληνικό διπλό σκέτο? Έγινε. Πώς το μου το καλείς? Με λένε Αντώνη. Εσένα? Γεια σου, Αντώνη. Εγώ είμαι η Μαρία. Χάρηκα, Μαρία. Νομίζω σε είδα χθες το απόγευμα πάλι εδώ. Και ήσουν σήμερα το πρωί στο εκκλησάκι, σωστά? Ναι, σωστά. Δεν σου έχω ξαναδεί στη γειτονιά μας. Μένεις κάπου εδώ κοντά? Ναι, βασικά πριν λίγες μέρες μετακόμισα στην περιοχή. Καλώς ήρθες, Μαρία. Εγώ μένω πολλά χρόνια εδώ στη γειτονιά. Εντάξει, όχι ακριβώς εδώ κοντά, περίπου 20 λεπτά με τα πόδια, αλλά γενικά μου αρέσει το περπάτημα, οπότε δεν μου είναι και ιδιαίτερο πρόβλημα. Τα απογεύματα μετά τη δουλειά έχουμε πίνει ένα καφεδάκι πριν πάω σπίτι. Ναι, ξέρω. Εκτάκτος εχθές και σήμερα ήπια από ένα ποτό γιατί έχω αρκετό άγχος με τη δουλειά. Γενικά δεν πίνω αλκοόλ. Ίσως λίγο κρασάκι μαζί με το φαγητό. Ορίστε, ο καφές σας. Α, ευχαριστώ πολύ. Θα μου επιτρέψεις να σου κεράσω εδώ το καφέ? Δεν είναι απαραίτητο. Αλλά εντάξει, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, σε αφήνω τώρα να κάνεις δουλειά στον υπολογιστή σου. Άλλωστε, εμείς μπορούμε να βρεθούμε και αύριο αν έρθεις για καφέ. Αύριο σχολάω αργά. Ίσως μεθαύριο, εάν μπορείς και εσύ βέβαια. Και τότε θα κεράσω εγώ καφέ. Καλά, θα δούμε. Τι δουλειά κάνεις και δεν έχεις σταθερό ωράριο, αν επιτρέπετε? Φιλόλογος είμαι. Δουλεύω σε ένα φροντιστήριο και κάνω και ιδιαίτερα μαθήματα. Κι έτσι δεν έχω σταθερό ωράριο. Φιλόλογος, Σίγουρα πιο ενδιαφέρον από να είσαι λογιστής σε ναυτιλιακή εταιρεία όπως εγώ. Τουλάχιστον έχω σταθερό ωράριο, 10 με 6. Πάντως φαίνεσαι πολύ αξιόλογο άτομο. Ειλικρινά χάρηκα που σε γνώρισα. Κι εγώ. Δημήτρη μου, να πληρώσω το καφέ της κοπέλας και το whisky. Λοιπόν, σε αφήνω να κάνεις τη δουλειά σου. Αν έρθεις μεθαύριο πάλι για καφέ, τα ξαναλέμε. Έγινε, Αντώνη. Καλό σου βράδυ. Και ευχαριστώ πολύ για τον καφέ. Καλό βράδυ, κύριε Αντώνη. Καλό σου βράδυ. Έλα, ξέχασες κάτι? Βασικά ήθελα να σου προτείνω από πριν να σου προτείνω, αν ήθελες βέβαια και εσύ, μετά τη δουλειά σου αύριο να βρεθούμε για φαγητό. Ορίστε, το είπα. Αλλά φαντάζομαι θα θες να δεις την οικογένειά σου κι εσύ. Είσαι λίγο βιαστικός. Ναι, έχεις δίκιο. Σου ζητώ συγγνώμη. Καλό σου βράδυ και πάλι. Περίμενε. Αύριο σχολάω 8. 8 και 20 μπορώ να είμαι εδώ. Έχω δει που σερβίρουν και φαγητό. Τι λες? Ναι, βέβαια. 8 και 20 θα είμαι εδώ. Σε ευχαριστώ και πάλι, Μαρία. Τα λέμε αύριο, λοιπόν. Οπότε σου εξηγώ και πάλι για να τα συνοψίσουμε.
Είναι σπάνια η μορφή του όγκου, όπως συμφώνησαν και οι υπόλοιποι συναδελφοί μου. Γι' αυτό θα πρέπει να ξεκινήσουμε άμεσα τη θεραπεία, η οποία ωστόσο θα έχει κάποιες παρενέργειες. Γιατρέ, πόσο καιρό έχω? Αυτό με ενδιαφέρει μόνο. Πόσο καιρό έχω με κάποια καλή ποιότητα ζωής? Ακριβώς δεν μπορώ να σου πω όπως καταλαβαίνεις. 3 μήνες, 5, 10. Κάποια στιγμή οι πονοκέφαλοι θα γίνουν ανυπόφοροι και δυστυχώς θα δημιουργηθούν και κάποια προβλήματα στη βάδισή σου, στην όραση, μπορεί και στην ομιλία. Με τη θεραπεία που σου προτείνω όμως, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να γλιτώσει. Φτάνει, γιατρέ. Μου απαντήσατε. Δεν με ενδιαφέρει η θεραπεία. Ποια θεραπεία δηλαδή? Σας ευχαριστώ πολύ πάντως. Καλημέρα κύριε Γιάννη. Δεν θα έρθω για δουλειά, παρετούμε. Όχι, οι λόγοι είναι προσωπικοί. Ευχαριστώ για όλα. Γεια σας. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια προσπαθώ να μην πειράζω κανέναν. Να ζω ταπεινά και να βοηθάω όσο μπορώ τους άλλους ανθρώπους. Προσπαθώ όλα αυτά τα χρόνια να σώσω την αμαρτωλή ψυχή μου και να γίνεις εσύ ο ποιμένας μου. Και εσύ, τι έκανες για μένα, τι έκανες? Με καταδίκασες σε θάνατο. Μάλλον δεν θες να σωθεί ένα δημιουργήμά σου. Λοιπόν δεν θα σου κάνω τη χάρη. Εγώ θα συνεχίσω να ζω. Το κατάλαβες?
είστε στο ρίξι. Ευχαριστούμε. Εγώ που λες, μένω εδώ κοντά στο κέντρο με τους γονείς μου. Ξέρω, ακούγεται περίεργο. Ολόκληρος άντρας 42 ετών να μείνει ακόμα με τους γονείς του. Αλλά όπως είχα ξαναπεί, θέλω να μαζέψω κάποια χρήματα για να αγοράσω εκείνο το σπιτάκι έξω από την Αθήνα. Τότε λογικά θα χρειαστώ και ένα αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, αρκετά είπα για μένα. Πες μου και εσύ κάτι για σένα. Εγώ έμενα με τη μητέρα μου κοντά στο κέντρο της Αθήνας, σε ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα, τα τελευταία 10 χρόνια. Μετά το θάνατο του πατέρα μου δηλαδή. Ήταν με ένα ακριβό το ενοίκιο, αλλά η μητέρα μου έπαιρνε καλή σύνταξη. Είχα κι εγώ ένα εισόδημα από το φροντιστήριο που δούλευα και έτσι τα καταφέρναμε. Τους τελευταίους μήνες όμως η μητέρα μου άρχισε να ξεχνάει. Ξέρεις, δεν ξέχναγε ποια είμαι εγώ. Ξέχναγε όμως να πιει τα χάπια της, ξέχναγε το φούρνο ανοιχτό και τέτοια. Καταλαβαίνω. Τα πρώτα στάδια της άνοιας, Ακριβώς. Εν τω μεταξύ τα χάπια που πίνει είναι καρδιολογικά. Έχει σοβαρό πρόβλημα με την καρδιά της. Δεν γίνεται να μην τα πίνει. Κι έτσι αναγκάστηκα να δουλεύω ελάχιστα, ώστε να είμαι μαζί της στο σπίτι όσο πιο πολύ γίνεται. Μάλιστα. Και τώρα γιατί μετακομίσατε? Βασικά εγώ μετακόμισα. Η μητέρα μου εδώ και ένα μήνα βρίσκεται σε γεροκομείο. Καταλαβαίνω. Πρέπει να ήταν πολύ δύσκολη η απόφαση να την βάλεις σε γεροκομείο, έτσι. Αν ήταν, λέει. Αλλά δεν γινόταν αλλιώς. Πλέον η άνοια έχει επιδεινωθεί πολύ. Και δεν έφτανε μόνο αυτό. Κάποια στιγμή έπεσε και έσπασε το ισχύο της. Εκεί σήκωσα τα χέρια ψηλά. Μάλιστα. Όπως καταλαβαίνεις, με τη σύνταξή της τώρα πληρώνω το γεροκομείο. Κι έτσι, εγώ μετακόμισα σε αυτό το διαμέρισμα που έχει φθηνό ενίκιο. Εκτός από αξιολόγος άνθρωπος, είσαι και δυνατός. Σε ευχαριστώ. Αλλά ας αλλάξουμε θέμα. Καλά, ναι, φυσικά. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Εσύ, Μάρια, είσαι σε κάποια σχέση αυτό το διάστημα? Ενδιαφέρουσα αλλαγή θέματος. Όχι, δεν είχα διάθεση για σχέση τα τελευταία χρόνια. Αλλά ακόμα κι αν είχα, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα να βρεις έναν αξιόλογο άνθρωπο. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και με εμένα. Τι έπαθες? Δεν είναι τίποτα. Είναι ένα δόντι που χρειάζεται σφράγισμα. Όταν τρώω κάποιες φορές, ο πόνος με χτυπάει στο κεφάλι. Εντάξει, είμαι ήδη καλύτερα. Το είχαμε λύσει, πρέπει να πάω όμως σε οδοντίατρο. Και με την εκκλησία τι σχέσεις έχεις? Ρωτάω γιατί σε είδα στο εκκλησάκι της προάλλης. Και βέβαια, γιατί νηστεύεις όπως εγώ πριν το Πάσχα. Κοίτα, όλοι στην οικογένεια είμαστε πιστοί. Ίσως λίγο παραπάνω από έναν μέσο χριστιανό ορθόδοξο. Εύχομαι να μην έχεις πρόβλημα με αυτό. Όχι βέβαια. Κι εγώ πιστεύω πολύ. Μεγάλωσα σε χριστιανική οικογένεια. Ειδικά τότε που ζούσε ο πατέρας μου, πηγαίναμε κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Επίσης, έχω μελετήσει πολύ για τον χριστιανισμό γενικότερα. Και για την Ορθόδοξη και την Καθολική Εκκλησία. Έχω διαβάσει εκατοντάδες σχετικά βιβλία. Πάντως, χαίρομαι που έχουμε αρκετά κοινά ενδιαφέροντα. Εδώ μένω. Αυτό είναι το τηλέφωνό μου. Οτιδήποτε χρειαστείς μπορείς να με καλέσεις. Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ πολύ για την παρέα απόψε. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα. Όνειρα γλυκά, Μαρία. Τα λέμε σύντομα.
που περίμενες χρόνια. Όχι. Δεν υπάρχει όχι, το κατάλαβες. Θα γίνει αυτό που περίμενες χρόνια. Κολπική μαρμαριγή. Αντιαριθμικά χάπια. Μάλιστα.
Γεια σου, φίλε μου. Τι κάνεις, με θυμάσαι? Α, ναι. Είχα περάσει πριν 3 μέρες. Σου είχα πει θα ερχόμουν το Σάββατο να σου φέρνα λίγο φαγητό. Τελικά είχα ρεπό σήμερα και σου αγόρασα κάτι από ένα εστιατόριο. Είναι κοτόπουλο με πένες. Ελπίζω να σ' αρέσει. Σε ευχαριστώ πολύ. Να φανταστείς ότι είχα πέσει για ύπνο για να ξεχάσω τη βίνα μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσεις. Κοίτα το φας τώρα που είναι ακόμη ζεστό. Δυστυχώς αυτή τη φορά δεν έχω πάνω μου χρήματα να σου δώσω. Κι εγώ αν είχα χρήματα θα έπαιρνα κάτι να φάω. Σε ευχαριστώ. Κοίτα να προσέχεις. Τα λέμε. Λοιπόν, αύριο θα κάνουμε ασκήσεις γραμματικής για το κείμενο στη σελίδα 62. Θα έχετε διαβάσει πολύ καλά στο σπίτι. Εντάξει, μάλιστα. Άννα, έλα μέσα. Για πες μου. Βγήκατε τελικά για φαγητό με κινηματολογιστή? Ναι. Και? Όλα καλά. Είναι πολύ συμπαθητικός. Πήγαμε για φαγητό, ήπιαμε λίγο κρασί και μετά περπάτησαμε μέχρι το σπίτι. Πήγατε στο σπίτι σου δηλαδή? Όχι βρε Άννα, είναι κύριος ο άνθρωπος. Μου έδωσε όμως το τηλέφωνό του και ανταλλάξαμε μια καλή νύχτα αργότερα. Άρα σου άρεσε. Άρα θα ξαναβρεθείτε. Το εύχομαι. Σήμερα όμως είναι εξαφανισμένος. Δεν μου έχει στείλει ούτε ένα μήνυμα. Δεν μπορεί να έχει πολλή δουλειά, μπορεί να μην θέλει να γίνεται πιεστικός. Έχεις καμία φωτογραφία να τον δω? Όχι, δεν χρησιμοποιεί μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Να φανταστείς, δεν έχει ούτε καν smartphone. Ένα απλό κινητό έχει. Το απόγευμα το σχολιάσουμε από το φροντιστήριο. Θέλεις να πάμε σπίτι να φάμε? Και να τα πούμε λίγο. Ναι, αμέ, ευκαιρία να δω και το καινούργιο σου διαμέρισμα. Θα πάρω τον άντρα μου πιο μετά να του το πω για να μην ανησυχήσει. Ωραία. Θέλω να σου πω και για ένα παράξενο εφιάλτη που είδα χθες το βράδυ. Τι είδες δηλαδή? Θα στο πω σπίτι.
Ωραίο το σπιτάκι τελικά. Μικρό είναι, αλλά για μένα μια χαρά. Φτάνει, έχω και να οδηγήσω μετά. Δηλαδή, είχες οργασμό μέσα στο όνειρο ή και στην πραγματικότητα? Τι να σου πω. Μάλλον και τα δύο. Και εγώ νόμιζα ότι το παθαίνουν μόνο οι άντρες αυτό. Αλλά στην υγειά μας. Σου λέω, ήταν πάρα πολύ άσχημος εφιάλτης. Πρέπει να πάλευα μόνη μου στο κρεβάτι, αφού ξύπνησα με μία μελανιά στο λαιμό. Αυτό ήταν που με φρίκαρε τελείως. Μελανιά. Τι μελανιά? Μελανιά από τα χέρια του, που και καλά με έσφιγγε. Να, κοίτα. Πού είναι? Εδώ. Δεν έχεις τίποτα, παιδί μου. Μέχρι και πριν το φροντιστήριο την είχα. Άμα ήταν μικρή μελανιά, θα έφυγε. Δεν ήταν και τόσο μικρή, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι ήταν ένα πολύ έντονο όνειρο και τρόμαξες και τα λοιπά. Έχει όμως και τα θετικά του. Πρώτον, έκανες επιτέλους σεξ έστω και στον ύπνο σου. Και δεύτερον, το υποσυνείδητό σου επαναστάτησε και σου φωνάζει. Μαρία, ήρθε η ώρα επιτέλους να κάνεις σχέση με κάποιον άντρα. Ναι, γέλεσαι. Εκτός και αν ήταν ένας ίνκουμπους που πήρε τη μορφή του Αντώνη. Τι να ήταν? Ίνκουμπους. Στα αγγλικά, incubus. Και τι είναι αυτό? Είναι ένας δαίμονας που κάνει έρωτα στις γυναίκες ενώ αυτές κοιμούνται. Α, καλά. Εσείς οι φιλόλογοι έχετε κάψει τα κεφαλικά σας κύτταρα. Α, ναι. Ενώ εσείς οι μαθηματικοί, πάτε καλά νομίζεις. Όλα είναι μαθηματικά, Μαρία μου. Είτε το θέλεις, είτε όχι. Έτσι λειτουργεί το σύμπαν όλο. Με μαθηματικά. Δεν θέλω να σε απογοητεύσω, αλλά ούτε δαίμονες υπάρχουν, ούτε... Όπα, μην το πεις. Εντάξει, δεν το λέω. Άκου. Το ξέρεις πολύ καλά πόσο σέβομαι το ότι πιστεύεις στο Θεό και ότι είσαι χριστιανή. Εδώ κάθομαι και τρώω vegan πίτσα μαζί σου με πλαστικό τυρί επειδή νηστεύεις. Δεν μπορώ όμως να ακούω ιστορίες για δαίμονες, λες και είσαι καμιά μόρφωτη. Σου το είπα και προηγουμένως. Η ανθρώπινη φύση σου σε καλεί. Νομίζω πως αρκετά είναι μόνη. Εντάξει, έχεις δίκιο. Είναι όμως και η κατάσταση με τη μητέρα μου που δεν με αφήνει να σκέφτομαι έρωτες και τέτοια. Ρε συ Μαρία, τα έχουμε πει αυτά. Έκανες τόσα χρόνια ότι μπορούσες για τη μητέρα σου και συνεχίζεις να το κάνεις. Ήρθε η ώρα να φροντίσεις και λίγο τον εαυτό σου. Άλλωστε και η μητέρα σου θα ήθελε να σε δει ευτυχισμένη. Ίσως και με ένα μωρό στην αγκαλιά. Εντάξει, ξέρεις, εγώ με τον Αλέξανδρο προσπαθούμε χρόνια να κάνουμε παιδί, χωρίς επιτυχία μέχρι στιγμής. Έχω και αυτό το πρόβλημα στις οθήκες. Αλλά εσύ είναι κρίμα να μην προσπαθήσεις καν. Α, ο Αντώνης είναι. Κατά φωνή. Γεια σου, Αντώνη. Καλά. Εσύ πώς είσαι? Καλά κι εγώ. Πού είσαι, στην καφετεριά? Όχι, σήμερα ήρθα σπίτι μου μαζί με μία φίλη και συνάδελφό μου, την Άννα. Γιατί είχαμε πολύ καιρό να τα πούμε. Πες του να βγούμε τα βράδυ όλοι μαζί. Να πω και στον Αλέξανδρο. Εσύ είσαι στην καφετεριά? Όχι, δεν τα πήγαινα σήμερα, αυτό πήγα να σου πω. Έχω έρθει στον οδοντίατρο για το δόντι μου που με πονάει. Μετά θα πάω σπίτι στον πατέρα μου που είναι λίγο αδιάθετος.
Αύριο όμως έχω ρεπό. Θέλεις να βρεθούμε το πρωί για κάνα καφέ πριν πας δουλειά? Τα πρωινά πηγαίνω στη μητέρα μου πριν πάω για δουλειά, οπότε δεν γίνεται. Και γενικά αύριο μετά το φροντιστήριο έχω και ιδιαίτερα ως αργά. Πιο ελεύθερη θα είμαι το Σαββατοκύριακο. Ωραία. Θα ήθελες την Κυριακή να πάμε κάπου εκδρομή να δραπετεύσουμε από την Αθήνα? Φυσικά με το δικό σου αμάξι, Εγώ δεν οδηγώ. Ναι, καταλαβαίνω. Θα μπορούσαμε όμως να πάμε μαζί στο γυροκομείο να δεις τη μητέρα σου και μετά να φύγουμε. Τι λες? Ναι, γιατί όχι. Και πού λες να πηγαίναμε? Ούτε μεν έρχεται κάτι στο μυαλό. Το σκεφτούμε μέχρι την Κυριακή όμως. Έγινε Μαριά, θα τα ξαναπούμε μέχρι την Κυριακή. Αύριο δεν θα σε ενοχλήσω γιατί μου είπες έχεις πολλή δουλειά. Θα σε πάρω όμως τηλέφωνο το Σάββατο. Εντάξει, το Σάββατο όμως πάρε με μετά τις 12 που σχολάω από το φροντιστήριο. Καλό σου βράδυ. Θα τα πούμε. Καλό σου βράδυ, Αντώνη. Ναι, η Άννα είναι. Επίσης λέει. Ναι, θα τη γνωρίσεις μια μέρα. Άλλωστε είναι η μοναδική μου φίλη. Την είχα γνωρίσει πριν χρόνια, σε ένα άλλο φροντιστήριο που δουλεύαμε τότε. Είναι λίγο τρελή, αλλά την αγαπώ πολύ. Α, εντάξει. Σ' αφήνω τότε. Τα λέμε. Γιατί έκλεισε έτσι απότομα? Γιατί είναι στον οδοντίατρο και ήρθε η σειρά του. Οκ. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω χαρούμενη. Σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να γίνει ο άνθρωπός σου, Αντώνης, ειλικρινά. Εύχομαι να είναι όντως καλός άνθρωπος και να ταιριάξετε. Αλλιώς σε βλέπω να τη βγάζεις με αυτόν τον Ιλούμινους στα όνειρά σου. Ινκουμπούς. Αυτόν τέλος πάντων, έλα. Γεια μας. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Άννα, τα πούμε. Ave Domine Inferni. Ave Domine Inferni. Ave Domine Inferni. Φύγε, δαίμονα. Άσε με ησυχή. Καλός είναι ο Κύριος. Απλά δεν είναι πάντα δίκαιος. Ή μπορεί να μην θέλει να γίνεται πάντα το καλό. Η αιώνια κόντρα ανάμεσα στο καλό και το κακό, το γερό και το ανίερο, ίσως μας βολεύει όλους τελικά.
εκεί στα μάτια σου, Μάρια. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Ξεκόλα, κοπελιά. Νομίζω ότι η φίλη σου η Άννα έχει δίκιο. Καλησπέρα κύριε Αντώνη. Καλησπέρα Δημήτρη. Τι βλέπω, κλείνεις. Προλαβαίνω για να ποτάξεις τα γρήγορα. Ναι, φυσικά. Άλλωστε θέλω ακόμα μέχρι να καθαρίσω. Σίγουρα, έτσι. Ναι, κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να κάτσετε εδώ στο μπαρ. Σε ευχαριστώ, να είσαι καλά. Ουίσκι, έτσι. Ναι, ναι. Πάθατε κάτι. Γιατί φοράτε γάντια. Άστα. Μου έπεσε και αυτό λάδι στο σπίτι. Από το νοσοκομείο έρχομαι τώρα. Μου έχουν βάλει και κάτι αληφές και πρέπει να φοράω για αρκετές μέρες τα γάντια. Πω. Πρέπει να πονάτε πολύ, Μην το συζητάς. Είναι φρικτός ο πόνος. Αυτό είναι από το μαγαζί. Στην υγεία σας και περαστικά. Σε ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη. Σας έχει δώσει καμία επιβίωση. Σας ρωτάω μήπως δεν κάνει να πίνετε ουίσκι. Μουλάροντας, Δημήτρη.
Γεια σου. Μόλις ήρθα στη δουλειά. Εσύ, πώς είσαι? Όλα καλά. Ευτυχώς συνήλθε ο πατέρας μου, πρέπει να έχει αρπάξει κάποιο κρύωμα. Ναι, τρώω λίγο ψωμί, πεινάω πάρα πολύ. Φτιάχνει αρακά με πατάτες η μητέρα μου, αλλά δεν είναι έτοιμο ακόμα. Α, αρακά. Ωραίο φαγητό. Εγώ τώρα ετοιμαζόμουν να φάω μια σαλάτα. Τι, μόνο μια σαλάτα. Καλά, εγώ τώρα με την νηστεία μιλάμε, πεινάω πάρα πολύ. Κάνει υπομονή, σε κάνα 2 εβδομάδες είναι Πάσχα, θα τρώμε απ' όλα. Α, εγώ ούτως ή άλλως δεν τρώω κρέας. Τρώω όμως ψάρια, γαλακτοκομικά, αυγά. Τώρα βέβαια με την νηστεία μου έχουν λείψει και αυτά λιγάκι. Τότε να κανονίσουμε να πάμε σε καμιά ψαροταβέρνα μετά το Πάσχα. Να φάμε ψάρι αφού δεν τρως κρέας. Να σου πω, σε πήρα κυρίως να κανονίσουμε για αύριο που θα πάμε. Απόψε δυστυχώς έχω κανονίσει να πάω με κάτι συναδέλφους έξω. Από την αυτιλιακή εταιρεία. Εσύ έχεις να προτείνεις κάπου να πάμε? Βασικά ναι. Από χθες το σκεφτόμουν. Κάπου που να έχει θάλασσα. Μου έχει λείψει θάλασσα. Θα μπορούσαμε να πάμε στην Αίγινα για παράδειγμα. Τέλεια. Και εμένα μου αρέσει πολύ η θάλασσα, με ηρεμή. Ευκαιρία να δω και την Αίγινα, δεν έχω πάει ποτέ. Πρώτα όμως να κοιτάξουμε να περάσουμε το γυροκομείο αύριο, έτσι να δεις τη μητέρα σου. Ωραία. Οπότε αύριο τι ώρα λες να περάσουμε, να ξεκινήσουμε? Μπορώ να έρθω κι εγώ να σε πάρω με τα μάξι. Όχι, όχι, θα έρθω εγώ εκεί. Εξάλλου μου αρέσει να με πατάω. Επίσης, θα σου πω την αλήθεια. Αν με δει η μητέρα μου να μπαίνω στα μάξι σου, θα μ' αρχίσει την ανάκριση μετά. Ξέρεις, θέλει να με δει παντρεμένο και θα με ζαλίσει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ναι, έτσι ακριβώς. Οπότε καταλαβαίνεις. Εντάξει Μαρία, αύριο 8:30 ακριβώς θα είμαι έξω από το σπίτι σου. Έγινε, τα λέμε αύριο. Καλή σου όρεξη. Έλα, γεια. Καλησπέρα, Άννα. Τι κάνεις? Πού είσαστε? Πήγατε πρώτο Γερμανό τελικά για Σαββατοκυριακό? Ναι, εδώ είμαστε ήδη. Εσείς κανονίσατε κάτι τελικά? Ναι, αυτό πήγα να σου πω.
Αύριο θα πάμε στην Αίγινα. Α, ωραία. Φαντάζομαι εκεί θα σε φλερτάρει κανονικά. Μην τυχόν και τολμήσει να του κάνεις τη δύσκολη. Καλά, άκου να σου πω τώρα. Από Μεγάλη Πέμπτη, εμείς θα είμαστε εδώ με τον Αλέξανδρο. Θα κάτσουμε δηλαδή μέχρι τη Δευτέρα του Πάσχα. Δεν λες τον Αντώνη να έρθετε εδώ να κάνουμε Πάσχα μαζί? Κοίτα ρε, για την Κυριακή του Πάσχα είναι λίγο δύσκολο, γιατί θέλω να επισκεφτώ και τη μητέρα μου. Και έπειτα δεν ξέρω και για τον Αντώνη, μπορεί και εκείνος να θέλει να κάνει Πάσχα με τους γονείς του. Τότε λέτε κάποια μέρα πριν την Κυριακή του Πάσχα. Μεγάλη Παρασκευή, Μεγάλο Σάββατο, όποτε μπορείτε. Εμείς εδώ θα είμαστε. Θα φτιάξω και νηστίσιμο αφού εσείς νηστεύετε. Δεν δουλεύω στη Μεγάλη Εβδομάδα, οπότε μην μου πεις όχι. Εντάξει, εγώ δεν δουλεύω, αλλά ο Αντώνης... Καλά, θα τον ρωτήσω αύριο, αν φυσικά τα βρούμε. Άρχισε τις βλακίες. Εννοείται πως θα τα βρείτε. Έλα λοιπόν, πες του να έρθετε εδώ 1-2 μέρες, να κοιμηθείτε κιόλας. Θα σας περιμένουμε. Άντε, να περάσετε καλά αύριο. Εντάξει, θα μιλήσουμε και το βράδυ. Σ' αφήνω γιατί πρέπει να με γυρέψω τώρα. Χαιρετίσματα από τη Μαρία. Επίσης λέει. Έλα, γεια φιλιά. Τι σου είπε, θα έρθουνε? Θα τον ρωτήσει αύριο αν μπορεί και εκείνος και θα μου πει. Είναι να πάνε στην Αίγινα αύριο, εκδρομή. Και τι είναι αυτός ο Αντώνης, τον έχεις γνωρίσει εσύ? Όχι ακόμα, αλλά από όσο μου έχει πει εκείνη είναι καλό παιδί. Λογιστής είναι σε κάποια ναυτιλιακή εταιρεία και μένει ακόμα με τους γονείς του. Αυτά ξέρω μόνο. Τι έγινε, τι έπαθες? Είπαμε Αντώνης και θυμήθηκα ένα περιστατικό που με έχει στενοχωρήσει πολύ. Ποιο περιστατικό? Κανονικά δεν θα έπρεπε να σου το πω, αλλά τον ξέρεις κι εσύ. Μπορεί να μην έχετε βρεθεί ποτέ από κοντά, αλλά έχετε μιλήσει πολλές φορές στο τηλέφωνο. Είναι ο Αντώνης ο ασφαλιστής μας. Τι έπαθε δηλαδή? Έχει... εδώ. Ωραία, γαμώτο. Και μάλιστα σε προχωρημένο στάδιο. Εντάξει, κρίμα ο άνθρωπος. Αλλά εσύ γιατί έχεις στεναχωρηθεί τόσο πολύ? Βλέπεις καθημερινά τέτοια περιστατικά στη δουλειά σου. Κοίτα, είναι πολύ καλό παλικάρι ο Αντώνης. Και επειδή έχω μιλήσει αρκετά μαζί του όταν μας έφτιαχνε τα ασφαλιστήρια, ξέρω και πολλά γι' αυτόν. Είναι μόλις 46 ετών και δεν έχει κανένα στον κόσμο να τον προσέχει τώρα που είναι στα δύσκολα. Ούτε συγγενείς, ούτε κάποια σύντροφο, τίποτα απολύτως. Και το χειρότερο όλων. Τι? Δεν δέχεται καν τη θεραπεία που του σύστησα. Μου το ξέκοψε δηλαδή. Δεν με άφησε καν να του πω τι είδους θεραπεία θα είναι. Αυτό με στενοχωρεί πιο πολύ απ' όλα. Κανονικά θα έπρεπε να είναι ήδη στο νοσοκομείο. Κοίτα, Αλέξανδρε, εσύ έκανες το καθήκον σου γιατρός. Τώρα, αν δεν θέλει αυτός να ακολουθήσει τη θεραπεία, δεν ευθύνεσαι εσύ. Καταλαβαίνω ότι είναι γνωστό σου και στεναχωριέσαι. Αλλά άφησε το τώρα. Ήρθαμε εδώ για να περάσουμε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Εντάξει. Έχεις δίκιο. Πάω να φτιάξω μοσχαράκι με πουρέ σε 2 ρίτσες τρόμου. Καλημέρα. Καλημέρα. Έλα, πάμε πιο πάνω το αυτομάξι. Συγγνώμη, αλλά δεν κοιμήθηκα καθόλου καλά χθες το βράδυ. Γιατί τι έγινε?
Βλέπω κάποια επαναλαμβανόμενα όνειρα κάθε βράδυ αυτές τις μέρες και με ταράζουν. Τέλος πάντων, θα επιζήσω. Πάμε. Πάμε. Φτάσαμε... Να, αυτό εδώ είναι. Μικρό είναι σχετικά, Ναι, αλλά τις φέρονται πολύ ωραία. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη. Κάνουν και μια εξαίρεση για μένα, επειδή δουλεύω και με αφήνουν και τη βλέπω τα πρωινά. Με αφήνουν και μπαίνω από την πίσω πόρτα. Και πώς τη λένε η μαμά σου? Ευαγγελία. Λοιπόν, εγώ πηγαίνω. Σε 10 λεπτά θα είμαι πίσω. Εσύ θα μείνεις στο μαξί? Εντάξει, θα σε περιμένω εδώ. Σήμερα θα πάω με ένα φίλο μου στην Αίγινα. Θυμάσαι που πηγαίναμε μαζί κάποιες Κυριακές? Να περάσεις όμορφα, παιδί μου. Αχ, βρε Μανούλα, σε ευχαριστώ πολύ. Ερχόμουν κι εγώ μαζί σου. Αλλά θα περιμένω τον πατέρα σου να γυρίσει από τη δουλειά. Κάτι καλή μου. Σ' αγαπώ. Δεν άργησα, έτσι? Καλά, όχι, και να αργούσες εννοείται, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τι έγινε, πώς είναι? Κάπως καλύτερα σήμερα. Τουλάχιστον μου χαμογέλασε. Το κάνει σπάνια αυτό. Τι λες, φύγαμε? Ωραία, ναι, πάμε. Από Μεγάλη Πέμπτη έχω κι εγώ άδεια. Οπότε ναι, μπορούμε να πάμε στη φίλη στην Άννα. Πάμε τη Μεγάλη Πέμπτη. Αλλά αυθημερών. Δεν νιώθω άνετα να κοιμηθώ εκεί ακόμα. Δεν τους ξέρω καλά όπως εσύ. Ναι, αμέ. Πάμε πρωί. Τρώμε εκεί το μεσημέρι και φεύγουμε το απόγευμα. Θα της το πω αύριο που θα τη δώσω φροντιστήριο. Ωραία. Πάει αυτό. Σε ευχαριστώ πάντως που μου ανοίχτηκες. Μου αρέσει πολύ που μου είπες τόσα πράγματα για τη ζωή σου. Εσύ όμως δεν μου έχεις πει τίποτα για τη δική σου. Το μόνο που ξέρω είναι ότι μένεις με τους γονείς σου και ότι δουλεύεις ως λογιστής σε μια ναυτιλιακή εταιρεία. Α, και ότι η μητέρα σου θέλει πολύ να σε δει παντρεμένο. Θα σου μιλήσω και για μένα κάποια στιγμή. Απλά είναι τόσο βαρετή η ζωή μου που δεν αξίζει να τη διηγούμε. Καλά, βλακίες τώρα. Όχι, είναι όντως βαρετή. Θα ήθελα πολύ όμως να γίνει ενδιαφέρουσα. Θα με βοηθήσεις?
Μου αρέσει πάρα πολύ η θάλασσα. Θα ήθελα να κάνω μία βουτιά τώρα. Ναι, αλλά είναι Απρίλιος, δεν θα είναι παγωμένη. Καλά, δεν με πειράζει αυτό. Ήθελα να πάρω το μαγιό μου μαζί. Αλλά περιμένω να διαθετήσω αυτές τις μέρες. Οπότε, καλύτερα να μην μπω σε παγωμένα νερά. Περιμένεις περίοδο. Ναι, γιατί τι έγινε? Όχι, τίποτα. Απλά σκέφτομαι ότι αυτές δεν είναι και καλύτερες μέρες για μια γυναίκα. Ειδικά εγώ πονάω πολύ αυτές τις μέρες. Αλλά εντάξει, μία συνήθεια είναι όλα. Πάμε σε εκείνη την ταβέρνα να φάμε που είδαμε πριν. Εκεί έτρωγα με τη μητέρα μου όταν ερχόμασταν στο νησί. Ναι, πάμε, κι εγώ πεινάω πολύ. Ωραία. Και το βράδυ που θα γυρίσουμε, θα πάμε στην καφετέρια να πιούμε ένα κρασάκι. Ναι, πάμε. Γιατί όχι. Να σε ρωτήσω κάτι. Πώς και έχεις κόψει το κρέας? Ο πατέρας μου είχε κρεοπωλείο και όπως καταλαβαίνεις, τρώγαμε σχεδόν κάθε μέρα κρέας. Από τότε που πέθανε, αποφάσισα να μην ξαναφάω. Πρέπει να τον αγαπούσες πολύ πάντως, Πάρα πολύ. Κι εγώ και η μητέρα μου. Αλλά τώρα το μόνο πράγμα που μας έχει μείνει σαν ενθύμιο από εκείνον είναι ένας παλιός μπαλντάς. Τι έγινε, κλειστά είναι? Νωρίς είναι ακόμα. Φίλε μου, καλησπέρα. Τι έγινε εδώ? Καλησπέρα. Προχθές το βράδυ, αργά, σκοτώσαν το παιδί που έχει το μαγαζί. Τι? Τον Δημήτρη? Ναι, τον ήξερες. Αλλά ναι, τώρα σε θυμήθηκα. Ήσουν και εσύ πελάτης εδώ. Άστα ρε φίλε, του κόψανε το λαιμό. Το είπανε και στις ειδήσεις. Όχι ρε φίλε, τι λες τώρα? Ληστεία δηλαδή? Όχι, τίποτα δεν πήραν. Απλά τον έσφαξαν και έφυγαν. Καλό σας βράδυ, παιδιά. Έτσι ήρθα κι εγώ, απλά να αφήσω ένα λουλούδι. Ήμασταν πολύ καλοί φίλοι με τον Δημήτρη. Καλό σου βράδυ, φίλε μου. Γεια σας. Γεια. Σίγουρα δεν θες να πάμε κάπου αλλού? Όχι, όχι. Ταράχτηκα πάρα πολύ με αυτό που άκουσα. Έχεις δίκιο. Μήπως θα θέλεις να ανέβω πάνω να κάτσουμε λίγο παρέα? Καλύτερα όχι. Συγγνώμη. Εντάξει, σε καταλαβαίνω. Λοιπόν, θα μιλήσουμε εμείς τη βδομάδα, εντάξει, θα τηλεφωνηθούμε. Καληνύχτα. Καλό σου βράδυ. Πω. Τώρα έπρεπε. Ήρθες. Σε περίμενα.
Παναγία μου! Ώστε όταν ξύπνησες ήταν πεσμένο κάτω το έπιπλο και κουνιόντουσαν τα φώτα. Ναι ρε Άννα, δεν σου κάνω πλάκα. Και ο Αντώνης είναι ένας δαίμονας Ίνκουμπους, που χθες το βράδυ όμως δεν σε πήδηξε, στον ύπνο σου πάντα, επειδή είχες περίοδο. Ναι ρε Άννα, το λέει καθαρά το βιβλίο. Οι Ίνκουμποι δεν φοβούνται σταυρούς ή άλλα θρησκευτικά σύμβολα. Τους διώχνουν όμως άλλα πράγματα, όπως η περίοδος. Μάλιστα. Και δεν μου λες, ρε Μαρία, τι ώρα έγιναν όλα αυτά, τι ώρα ξύπνησες δηλαδή χθες? Πρέπει να ήταν γύρω στις 3:30 τα ξημερώματα. Δηλαδή εσύ δεν κατάλαβες το σεισμό που έκανε εκείνη την ώρα, αλλά κατάλαβες ότι ο Αντώνης είναι ένας δαίμονας που τσαντίστηκε επειδή είχες περίοδο. Ποιο σεισμό? Το σεισμό που έκανε χθες το βράδυ εκείνη την ώρα. 4,9 ρίχτερ. Σοβαρά τώρα? Λοιπόν, σήμερα θα σε παρακαλώ. Την επόμενη εβδομάδα τη Μεγάλη Πέμπτη σας περιμένουμε στο σπίτι μας. Και κοίτα μέχρι τότε να κάνεις σεξ με τον Αντώνη και να αφήσεις στην άκρη τα όνειρα, τα βιβλία και τους δαίμονες. Θα σας πείραζε να περάσετε κι εσείς στις τάξεις. Οι μαθητές έχουν βγει και περιμένουν, να ξέρετε, έτσι. Αν δεν σας πείραζε. Ναι, ευχόμαστε, να συγχωρείτε. Ο Αντώνης είναι? Ναι, φεύγει εκτάκτως για την Κύπρο. Για μια δουλειά. Θα γυρίσει λέει σε καμιά εβδομάδα. Καλά, τα λέμε μετά. Καλό μάθημα. Καλησπέρα, πάμε Μονή Δαφνίου. Έλα, καλησπέρα. Ναι, όλα μια χαρά. Ήδη με καθοδόν για το αεροδρόμιο της Λάρνακας. Είδε πόσο γρήγορα πέρασαν οι μέρες. Ναι, και μέρα μου λείψες.
Ναι, Μεγάλη Πέμπτη πάμε στη φίλη στην Άννα, εννοείται. Απόγευμα πετάω, που σημαίνει ότι σπίτι μου θα φτάσω γύρω στις 11 το βράδυ. Πρώτα ο Θεός. Εντάξει, ευχαριστώ. Θα σου στείλω μήνυμα όταν προσγειωθούμε. Φιλιά, έλα, γεια. Παντρεμένος, φίλε μου? Όχι, γκόμενα την έχω αυτή. Αλλά ταυτόχρονα βλέπω και μία άλλη παντρεμένη. Οπότε με κάποιο τρόπο πρέπει να τις βολεύω και τις δύο. Α, μάλιστα. Ωραίος. Τώρα έχω ραντεβού με την παντρεμένη. Έξω από τη Μονή Δαφνίου. Θα έρθει να με πάρει με τα μάξι της. Όπου μπορείς λίγο πιο κάτω με αφήνεις. Αχ, ζηλεύω, φίλε. Εγώ παντρεμένος, 4 παιδιά, δεν έχω πλέον καιρό για γκόμενες δουλειές. 4 παιδάκια, Ναι, το τελευταίο είναι ημερών. Η γυναίκα μου γέννησε πριν 2 εβδομάδες. Και από ό,τι καταλαβαίνεις, δουλεύω τώρα πρωί ή βράδυ, σαν το σκυλί για να τα μεγαλώσω. Καταλαβαίνω. Να σου ζήσουν, φίλε μου. Λοιπόν, τι οφείλω? 7,80. Ναι, μισό λεπτάκι. Πάντως ωραίος εσύ, για σένα είναι η ζωή. Και καλά εσύ στην Κύπρο, αλλά επιστρέφεις το βράδυ. Ναι, τι έπρεπε να τους πω δηλαδή? Ότι την απέφευγα εδώ και 1 εβδομάδα επειδή είχε περίοδο, ή ότι σχεδόν κάθε μέρα έκανα και μια ανθρώπινη θυσία στο σατανά? Ορίστε. Καλημέρα. Καλημέρα. Πέρασε. Χθες το βράδυ γύρισε τελικά ο Αντώνης από Κύπρο. Μου πήρε και τηλέφωνο. Έλα, κάθισε. Θες να φτιάξεις ένα καφέ? Όχι, όχι, θα πιούμε έξω μετά. Τελικά θα έρθετε την Πέμπτη να φάμε, έτσι? Εμείς θα πάμε στο εξοχικό το βράδυ της Μεγάλης Τετάρτης. Ναι, θα έρθουμε το μεσημέρι κατά τις 12 και θα φύγουμε το απόγευμα. Εν τω μεταξύ, 3 μέρες τώρα που πλέον δεν είμαι αδιάθετη, δεν τον έχω ξαναδεί στον ύπνο μου. Δηλαδή, τελευταία φορά τον είδες την προηγούμενη Κυριακή που έκανε το σεισμό? Ναι. Ωραία. Άρα ήρθε η ώρα να τον δεις και στον ξύπνιο σου. Λοιπόν, άσε τις βλακίες, κάλεσε το σπίτι σου κάποιο βράδυ, βάλε 6 εσώρουχα, μια μίνι φούστα, μια μπλούζα με βαθύ ντεκολτέ και όλα τα άλλα θα γίνουν μόνα τους. Βρε Άννα, που σήμερα έχει ξεκινήσει μεγάλη εβδομάδα. Έλα ρε Μαριά, έλεος. Αλλά εντάξει τώρα, δεν θέλω να κοντραριστούμε για τα θρησκευτικά σου, πιστεύω. Κάνε το καταλαβαίνεις. Εν τω μεταξύ, εγώ έχω καθυστέρηση εδώ και πολλές μέρες. Σοβαρά. Εντάξει, ο κύκλος μου δεν είναι σταθερός, το ξέρεις, αλλά αυτή τη φορά είναι πολλές ημέρες. Τώρα που θα βγούμε να περάσουμε και από ένα φαρμακείο, να πάρουμε τεστ εγκυμοσύνης. Και αύριο θα πάω να κάνω εξέταση αίματος. Έλα ρε Άννα, μακάρι. Ο Αλέξανδρος το ξέρει. Ναι, βασικά εκείνος μου πρότεινε να κάνω εξέταση αίματος που είναι και πιο σίγουρη. Άντε, πήγαινε τώρα, λύσου να φύγουμε.
σπιτάκι θα ήθελα κι εγώ. Δεν θα το πουλάνε. Μπα, δεν νομίζω. Η αδερφή της που είναι στο εξωτερικό σίγουρα θα το πουλέγε. Αλλά η Άννα δεν θέλει με τίποτα. Αλλά μη στεναχωριέσαι. Εδώ στην περιοχή σίγουρα θα υπάρχουν κι άλλα προς πώληση. Πάμε. Όντως είναι πολύ ωραία εδώ, Και μόλις μια ώρα από την Αθήνα. Καλώς του. Γεια σας. Περάστε. Άννα μου. Μαράκι μου. Λοιπόν, να σε γνωρίσω. Από εδώ ο Αντώνης, η Άννα. Ο τυχερός Αντώνης εννοείς. Τυχερός, επειδή έχω γνωρίσει τη Μαρία, γι' αυτό το λες. Ναι. Εντάξει, δεν θα διαφωνήσω. Έλα, περάστε. Αυτό είναι για σας, ένα τσουρεκάκι, όπως ξέρεις εμείς νηστεύουμε. Να ευχαριστούμε πολύ. Εν τω μεταξύ, ο άντρας μου είναι στο μπαλκόνι, δεν πρέπει να άκουσε καν ότι ήρθατε. Λοιπόν, πάμε έξω στο μπαλκόνι. Αλέξανδρε, ήρθαν τα παιδιά. Χαίρετε! Γεια σου, μαλάκι. Γεια σας, Αλέξανδρε. Λοιπόν, από εδώ ο Αντώνης. Και από εδώ ο σύζυγος της Άννας, ο Αλέξανδρος. Χάρηκα. Έλα, κάτσε Αντώνη. Ωραία, καθίστε εσείς να τα πείτε. Θα σας κλέψω για λίγο τη Μαρία να πάμε να ετοιμάσουμε το φαγητό. Να σας φέρω κάτι να πιείτε. Εγώ δεν θέλω κάτι τώρα, θα πιω πιο μετά κρασί με το φαγητό. Εσύ Αντώνη θέλεις κάτι να πιείς? Όχι τώρα, θα πιω κι εγώ κρασί μετά με το φαγητό. Ωραία, πάμε μέσα εμείς. Πάμε. Είμαι όλος αυτιά. Γιατρέ, θα σας εξηγήσω, αλλά σας παρακαλώ πολύ μην πείτε τίποτα στη γυναίκα σας. Μίλα μου στον ενικό, Αντώνη. Εντάξει, Αλέξανδρε, ξέρω θα ακουστεί πολύ άσχημο αυτό, αλλά σαν θεραπεία επέλεξα τη σχέση μου με τη Μαρία. Συμφωνώ. Αν και δεν είναι σωστό ούτε επιστημονικά ούτε ηθικά. Και αν δεν πες εσύ δεν θέλεις να ακολουθήσεις τη θεραπεία που σου συνέστησα. Η Μαρία τι σου φταίει και της αραδιάζει να κάνω ψέματα? Τι είναι αυτά ρε Αντώνη? Λογιστής σε ναυτιλιακή εταιρεία? Δήθεν μένεις με τους γονείς σου και ποιος ξέρει τι άλλο? Γιατί, για ποιο λόγο? Δεν ξέρω ειλικρινά. Ίσως είναι μία άμυνα του οργανισμού μου απέναντι στη σκληρή πραγματικότητα. Η άμυνα του οργανισμού σου θα έπρεπε να είναι η θεραπεία που σου πρότεινα. Όχι η Μαρία, ούτε οποιαδήποτε άλλη γυναίκα. Ούτε ο πλασματικός κόσμος που επινόησες. Δεν μου λες, ξέρει για την κατάστασή σου? Όχι. Ίσως της το πω κάποια στιγμή. Άκου Αντώνη, ακόμα και να της το πεις, θα έχεις πει τη μισή αλήθεια. Δεν καταλαβαίνω γιατί της λες ότι ζεις με τους γονείς σου, ενώ εγώ ξέρω ότι έχουν πεθάνει. Και γενικά δεν καταλαβαίνω γιατί της λες ψέματα για τη ζωή σου. Γιατί όταν καταλάβω πως έρχεται η ώρα μου, θέλω να εξαφανιστώ από τη ζωή της. Για να μην την πληγώσω. Να εξαφανιστώ, να μην μπορεί να με βρει. Και δεν σκέφτεσαι ότι μέχρι τότε μπορεί να σε έχει αγαπήσει πολύ? Δεν θα την πληγώσεις τότε δηλαδή? Δεν ξέρω, Αντώνη. Βρες έναν τρόπο να της πεις όλη την αλήθεια σύντομα. Διαφορετικά θα την πούμε εμείς. Μη με κοιτάς έτσι. Σέβομαι την κατάστασή σου, αλλά και τη Μαρία την ξέρω πολλά χρόνια και οφείλω να την προστατέψω από τα παθολογικά σου ψέματα. Δεν της αξίζει κάτι τέτοιο, Αντώνη. Τουλάχιστον μην της πεις τίποτα αυτές τις μέρες. Ούτε στη γυναίκα σου, σε κετεύω. Άσε να περάσει το Πάσχα και θα δω τι θα κάνω. Πονάς πολύ? Μπας τα πιάτα έξω σιγά σιγά. Όλα καλά εδώ? Ναι, τώρα μιλάγαμε για τη δουλειά του Αλέξανδρου. Δεν μου είχες πει τίποτα. Δεν το έφερε ποτέ η κουβέντα. Ογκολόγος, παθολόγος, απ' τους καλούς κιόλας. Σε ευχαριστώ, Μαρία μου.
Καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς, Ανούλα μου. Λοιπόν, πώς σου φάνηκαν? Πολύ καλά παιδιά και οι δύο και πολύ ταιριαστό στο ζευγάρι. Να σου πω, να έρθω να κάτσω σπίτι σου απόψε. Ωραία, Αντώνη, είναι Μεγάλη Πέμπτη. Καλά, μην πάει ο νους στο πονηρό, απλά θέλω να κουβεντιάσουμε. Καλά, έλα. Αλλά πρέπει να πάμε και στην εκκλησία. Καλά, πάμε αύριο που είναι Μεγάλη Παρασκευή. Το έχω ανάγκη να περάσω χρόνο μαζί σου. Θα σου πω τώρα κάτι για την Άννα, αλλά δεν θα της πεις τίποτα, γιατί το ξέρω μόνο εγώ και ο άντρας της. Όχι, δεν θα πω τίποτα, μην ανησυχείς. Τι έπαθε? Εχθές έμαθε πως είναι έγκυος. Έλα ρε, μπράβο, άντε με το καλό. Μακάρι να πάνε όλα καλά, γιατί προσπαθούσα χρόνια να κάνουν ένα παιδάκι. Μάλιστα, μου είπε να το βαφτίσω εγώ. Α, πολύ ωραία. Δεν μου λες, θα πιούμε λίγο κρασάκι? Ναι, αμέ, πού το έχεις να πάω να το φέρω? Μέσα στην κουζίνα, κάτω από τα σιτάρια, έχω 2-3 μπουκάλια. Και πάνω στο τραπέζι θα βρεις ξύλους καρπούς. Ωραία, ανοιχτήρι. Στο σιτάρι, θα το βρεις. Ωραία. Δεν ξέρω. Πρέπει να την πάρουμε να της το πω. Όχι βρε αγάπη μου, θα την ταράξεις. Ας την ταράξω. Και αν αυτός είναι κανένας τρελός και της κάνει κακό. Δεν είναι τρελός. Απλά βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση και θέλει να περάσει ευχάριστα τους τελευταίους μήνες της ζωής του. Να περάσει αυτός καλά δηλαδή, εκμεταλλευόμενος τη Μαρία. Δεν νομίζω ότι την εκμεταλλεύεται. Άλλωστε και αυτή καλά περνάει μαζί του, από ό,τι μου έχεις πει. Λοιπόν, άκου τι θα κάνουμε. Θα τους παρακολουθούμε όσο μπορούμε και αν παρατηρήσουμε κάτι περίεργο θα την ενημερώσουμε. Τι άλλο περίεργο να συμβεί δηλαδή? Τα τόσα ψέματα που της έχει πει δεν είναι περίεργα? Μέχρι και για την ηλικία του ψέματα της έχει πει. Έλα τώρα, μην ταράζεσαι. Έλα εδώ. Θα το συζητήσουμε ξανά αύριο, έτσι. Θα γίνεις η καλύτερη μαμά του κόσμου. Και εσύ ο καλύτερος χαζομπαμπάς. Έλα να κοιμηθούμε τώρα, είναι αργά. Σ' αγαπώ πολύ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Κι εγώ. Το παρακάναμε σήμερα με το κρασί. Ναι, και εγώ έχω ζαλιστεί πολύ. Μου άρεσε όμως γιατί μιλήσαμε αρκετά. Πλέον αισθάνομαι ότι σε γνωρίζω χρόνια. Συγγνώμη, τι ώρα έχει πάει? 11:30. Α, γι' αυτό νιστάζω τόσο. Να σου πω, γίνεται να κοιμηθώ σήμερα εδώ? Εδώ, στον καναπέ. Δεν θα ανησυχήσουν όμως οι γονείς σου. Κοίτα, τους είχα πει από το πρωί ότι θα πήγαινα στο εξοχικό ενός συναδέλφου μου και ότι μπορεί να μείνω εκεί το βράδυ. Βέβαια, δεν μου αρέσει να λέω ψέματα. Είναι μεγάλη αμαρτία. Εντάξει, θα έρθει η στιγμή βέβαια που θα σε γνωρίσουν και δεν θα χρειάζεται να λέω ψέματα. Λοιπόν, τι λες, να μείνω εδώ το βράδυ? Εντάξει, πάω να σου φέρω μια κουβέρτα. Όχι, όχι. Καλύτερα ένα σαντόνι, κάνει πολύ ζέστη. Έλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Μαζί σου απέκτησε πάλι νόημα η ζωή μου. Καλό σου βράδυ.
και όνειρα γλυκά. Καληνύχτα. Τι έπαθες? Σε θέλω. Θέλω να μου κάνεις έρωτα. Ναι. Θέλω το σπέρμα σου μέσα μου. Γιατρέ μου, δεν πιστεύω να πει σε κανέναν ότι γάμισες μία σου κούμπους. Αλλά από σένα δεν μπορώ να περιμένω ότι μπορείς να κρατήσεις και ένα μυστικό. Εδώ δεν σε βάσκες καν το ιατρικό απόρριτο. Περίμενε λίγο. Πού πας ρε Άννα? Στα όνειρά σας εγώ κάνω κουμάτι. Σε παρακαλώ, μην μου κάνεις κακό. Είμαι έγκυος. Πολύ ωραία. 2 ψυχές δηλαδή.
Είχες καιρό να φανείς. Κοιμήθηκες άνετα στον καναπέ? Ναι, μια χαρά. Είδα και ένα υπέροχο όνειρο. Τι όνειρο? Εντάξει, ντρέπομαι λίγο να σου το πω, αλλά θα σου το πω. Είδα, λέει, ότι σου πρότεινα να μοιραστείς το υπόλοιπο της ζωής σου μαζί μου. Και εσύ δέχτηκες. Εγώ είδα εκείνο το επαναλαμβανόμενο όνειρο πάλι. Δηλαδή? Δεν είναι κάτι σημαντικό. Μια βλακεία είναι. Πάντως είναι πολύ όμορφα τώρα στην Αθήνα που λείπει όλος ο κόσμος. Δεν συμφωνείς? Έχουν φύγει όλοι στα εξοχικά τους και οι δρόμοι έχουν αδειάσει. Και εγώ να φανταστείς μόνη μου είμαι στην πολυκατοικία αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι όντως υπέροχη η Αθήνα. Μακάρι να ήταν πάντα έτσι. Δεν μου λες, θα πας να δεις τη μητέρα σου τώρα το πρωί? Ναι. Καλά, γιατί δεν πας πιο μετά, αφού σήμερα δεν δουλεύεις? Έχει συνηθίσει να πηγαίνω τα πρωινά και δεν θέλω να της αλλάξω τις συνήθειές της. Άσο που τα μεσημέρια κοιμάται κιόλας. Κάθε μεσημέρι το ίδιο δηλαδή? Ναι, 12 το μεσημέρι το αργότερο πέφτει για ύπνο και ξυπνάει κατά τις 5. Πίνει κάτι χάπια για την άνοια, τα οποία της δημιουργούν επινελία. Μάλιστα. Οπότε να φανταστώ σήμερα το πρωί δεν θα πάμε εκκλησία. Θα πάμε το απόγευμα όμως, έτσι? Φυσικά, αφού είναι Μεγάλη Παρασκευή σήμερα. Με συγκινεί πολύ αυτή η συγκεκριμένη μέρα. Φέτος πέφτει μαζί το Ορθόδοξο με το Καθολικό Πάσχα. Οπότε σήμερα είναι η μέρα πένθους για όλους τους χριστιανούς. Μόνο τα δαιμόνια στείνουν χορούς αυτή τη μέρα. Καλά, σήμερα ούτε λάδι δεν τρώω βέβαια. Καλά, ναι, ούτε εγώ. Οπότε τα λέμε το απόγευμα στην εκκλησία? Ναι, θα τα πούμε εκεί κατευθείαν. Γεια. Γεια σου. Λίγο τα ποδαράκια, κύριε Ευαγγελία, μπράβο. Για έλα. Στηρίξου λίγο, πολύ ωραία. Δώσουμε ένα λεπτάκι. Για πάμε σιγά σιγά, έλα. Πάμε σιγά σιγά. Πολύ ωραία. Για έλα. Εδώ οι άνθρωποι με λένε Αντώνη, με λένε Ίνκουμπους, Σουκούμπους. Δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Μπορείς να με λες και Θωμά λοιπόν, αν σ' αρέσει. Σου έφτιαξα ψαρό σου, παζιστή ζεστή που σ' αρέσει. Θέλεις να σου βάλω να φας. Φαίνεσαι πεινασμένος. Αχ, καλή μου Ευαγγελία. Είναι τόσο αθώα η ψυχή σου αυτή τη στιγμή. Με αυτή θα τραφώ.
Αυτή η τελευταία ψυχή είναι που θα μου δώσει δύναμη να συνεχίσω να ζω σε ανθρώπινο σώμα. Δεν τρώει λάδι, λέει σήμερα. Με συγκινεί πολύ αυτή η συγκεκριμένη ημέρα. Είναι μέρα πένθος για όλους τους χριστιανούς. Άντε ντε, άργησες. Έλα, κοπέλα μου. Τι έχεις, γιατί κλαις? Ωχ, τι πράγμα. Συλληπιτήρια. Καλά, καλά. Κλείσε, θα έρθω από εκεί. Α, είσαι στο γυροκομείο τώρα. Λοιπόν, εντάξει, σε μία ώρα από τώρα στο σπίτι σου. Έλα, κάνε κουράγιο. Έλα, γεια, τα λέμε εκεί, γεια. Έπαθε ανακοπή την ώρα που κοιμόταν το μεσημέρι. Πρέπει να είδε κάποιον εφιάλτη που την τρόμαξε από όσο μου είπαν οι νοσοκόμοι. Γιατί την άκουσα να φωνάζει πριν πεθάνει. Δεν άντεξε η καρδούλα της. Έλα, προσπάθησε να δείξει δυνατή. Σε καταλαβαίνω βέβαια, και εγώ θα τρελαινόμουν αν έχανα κάποιον από τους γονείς μου. Παίρνω όλο το απόγευμα και την Άννα και τον Αλέξανδρο και δεν το σηκώνει κανένας τους. Τι έχεις μέσα σε αυτό το κουτί? Τις οικονομίες μου. Γύρω στις 200 με 230.000 ευρώ. Τι? Τι λες τώρα? Και γιατί τα έφερες εδώ?
για να τα χρησιμοποιήσω αφού ανταλλάξουμε τις ψυχές μας. Αντώνη, τι λες τώρα? Έχεις πιει? Όχι Μαρία μου, μια χαρά είμαι. Και σε λίγο θα είμαι ακόμη καλύτερη. Εσύ θα έχεις πρόβλημα στο σώμα μου, που δεν έχει και πολλούς μήνες ζωής ακόμα. Αντώνη, γιατί μου το κάνεις αυτό τώρα? Με τρομάζεις. Α, και κάτι άλλο. Να ξέρεις ότι όσους σκότωσαν στον ύπνο ή στο ξύπνιο τους, δεν πέθαναν για σκοπό. Πέθαναν για να μπορώ να έχω την εξουσία να μπω στο υγιές σου σώμα. Λοιπόν, φύγε τώρα από το σπίτι μου, γιατί θα καλέσω την αστυνομία. Α, τώρα που πεις για αστυνομία. Εδώ έχω καταγράψει όλους τους φόνους που έχω κάνει. Οπότε θα σε συλλάβουν κιόλας. Και για να μην αρχίσεις και τους λες ασυναρτησίες, άκου Μαρία. Προσπάθησα να ζήσω ενάρετα τα τελευταία χρόνια της ζωής μου. Όμως κάποιος εκεί πάνω δεν ήθελε. Κοίτα πώς είσαι Μαρία. Πού είναι ο Θεός σου? Εμένα πάντως ο Κύριος μου με βοήθησε. Και μιας και είναι Μεγάλη Παρασκευή και θα θέλεις να κάνεις το σταυρό σου για το κακό που σε βρήκε, εγώ θα φροντίσω να μην τον ξανακάνεις ποτέ.
Μη στεναχωριέσαι. Έχει σταματήσει ήδη η αιμορραγία. Σαν καλό κορίτσι τώρα, θα κάνεις ακριβώς αυτό που θα σου πω. Αν θες να ζήσεις. Λοιπόν, θα βγούμε έξω ήρεμα και θα πάμε μία βόλτα με το αμάξι σου. Όταν κάποια στιγμή καταφέρεις να συνεννοηθείς με την αστυνομία, εγώ θα ισχυριστώ ότι ήρθες και με είδες σήμερα και μετά εξαφανίστηκες. Δεν έδωσα σημασία, γιατί έπρεπε να θάψω τη μητέρα μου. Και είναι απλό. Πρέπει μόνο να ξεφορτωθώ το στρώμα του κρεβατιού και να καθαρίσω το αμάξι και το σπίτι σχολαστικά. Άλλωστε κανένας δεν πρόκειται να πιστέψει την ιστορία σου. Τι να πιστέψει άλλωστε? Ότι είσαι η Μαρία? Μπράβο Μαρία. Πάμε λίγο πιο πέρα τώρα. Έτσι. Έλα Θανάση. Εγώ είμαι έτοιμος. Ξεκινάω για τον επιτάφιο. Ναι, θα είναι και τα παιδιά κάτω. Βέβαια, η διαφορά είναι ότι εγώ δεν θα έχω κινητό υπόψη σου μαζί μου. Καλά είναι εδώ. Γύρνα τώρα προς τα μένα. Ξάπλωσε κάτω. Αυτά δεν τα χρειάζεσαι τώρα. Άλλωστε αυτό το σεντόνι είναι της Μαρίας, δηλαδή δικό μου. Καλό είναι να μην το βρούνε πάνω σου. Στην αριστερή τσέπη έχω το κινητό μου. Πάρ' το και βάλ' το στο στήθος σου. Μπράβο Μαρία. Σου εύχομαι καλή τύχη. Πλάκα σου κάνω. Από εδώ και πέρα, μόνο εγώ θα έχω καλή τύχη. Κάνε κουράγιο. Έρχεται το ασθενοφόρο, δεν μπορώ να μπλέξω. Γι' αυτό πρέπει να φύγω. Γιάννη, ξεκινάμε. Αλλά πάρε οπωσδήποτε την αστυνομία να έρθει στο νοσοκομείο.
Ναι, καλησπέρα. Ενδιαφέρομαι να αγοράσω το σπίτι στον οικισμό που είναι πάνω από το Πορτογερμενό. Ευχαριστώ.